Trading, Forex, Bitcoin, χρηματιστήριο. Είναι τελικά ο πιο εύκολος τρόπος για να βγάλεις χρήματα ή η μεγαλύτερη απάτη που κυκλοφορεί αυτή τη στιγμή στο διαδίκτυο? Αν έχεις βαρεθεί να βλέπεις social media με γκουρούς να δείχνουν ακριβά αυτοκίνητα, να υπόσχονται εύκολο πολιτισμό και αναρωτιέσαι τι ισχύει στην πραγματικότητα, είσαι στο σωστό μέρος. Μέσα στα επόμενα λεπτά θα σου εξηγήσω απλά, καθαρά και χωρίς περίπλοκους οικονομικούς όρους όλα όσα πρέπει να γνωρίζει ένας αρχάριος πριν κάνει το πρώτο του βήμα. Χωρίς μισόλογα και κυρίως χωρίς τις υπερβολές που δυστυχώς έχουν γεμίσει το ίντερνετ. Πριν ξεκινήσουμε όμως, να συστηθώ. Είμαι ο Λάζαρος Παπαδόπουλος, πιστοποιημένος επενδυτικός σύμβουλος από την Τράπεζα της Ελλάδος και τα τελευταία 18 και πλέον χρόνια ασχολούμαι καθημερινά με τις χρηματοοικονομικές αγορές. Το περιεχόμενο αυτού του βίντεο προορίζεται αποκλειστικά για ενημερωτικούς και εκπαιδευτικούς σκοπούς και δεν αποτελεί σε καμία περίπτωση επενδυτική, χρηματοοικονομική ή νομική συμβουλή. Οι συναλλαγές στο χρηματιστήριο και ειδικότερα στο Forex Trading εμπεριέχουν υψηλό βαθμό ρίσκου και μπορεί να οδηγήσουν σε σημαντικές οικονομικές απώλειες. Οι προηγούμενες αποδόσεις δεν εξασφαλίζουν τις μελλοντικές. Και ο δημιουργός αυτού του βίντεο δεν φέρει καμία ευθύνη για τυχόν απώλειες ή ζημιές. Στόχος μου μέσα σε αυτό το κανάλι είναι ένας: να μάθεις πώς λειτουργούν σωστά οι αγορές. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε από τα βασικά. Τι είναι το trading? Αν έπρεπε να σου το εξηγήσω με μία μόνο πρόταση, θα σου έλεγα το εξής. Trading σημαίνει αγοράζω κάτι σε μία τιμή και προσπαθώ να το πουλήσω αρκετά ακριβότερα. Τόσο απλό. Ας δούμε όμως ένα παράδειγμα. Φαντάσου ότι σήμερα το πρωί αγοράζεις ένα κινητό αξίας 500 ευρώ. Το απόγευμα έρχεται κάποιος και θέλει να σου το αγοράσει με 600 ευρώ. Αν το πουλήσεις, έχεις κέρδος 100 ευρώ. Αυτό είναι ουσιαστικά μια μορφή trading. Αγοράς σε χαμηλότερη τιμή, πώληση σε υψηλότερη τιμή και να θυμάσαι ότι στις χρηματοοικονομικές αγορές κάνουν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Η μόνη διαφορά είναι ότι αντί να αγοράζουμε κινητά τηλέφωνα, αγοράζουμε χρηματοοικονομικά προϊόντα. Αυτά μπορεί να είναι ο χρυσός, το πετρέλαιο, το bitcoin, οι μετοχές και φυσικά διάφορες ισοτιμίες νομισμάτων, όπως για παράδειγμα το ευρώ-δολάριο. Γιατί αλλάζουν οι τιμές? Αυτή είναι μια πολύ καλή ερώτηση. Οι τιμές στις αγορές ανεβοκατεβαίνουν συνεχώς, κάθε δευτερόλεπτο. Γιατί? Επειδή κάθε στιγμή υπάρχουν άνθρωποι που αγοράζουν και πουλάνε το ίδιο ακριβώς προϊόν. Αν οι αγοραστές είναι περισσότεροι από τους πολιτές, η τιμή συνήθως ανεβαίνει. Αν οι πολιτές είναι περισσότεροι από τους αγοραστές, η τιμή συνήθως πέφτει. Είναι ακριβώς το ίδιο όπως μια δημοπρασία. Όσο περισσότεροι άνθρωποι θέλουν να αγοράσουν ένα προϊόν, η τιμή αυξάνεται. Όσο περισσότεροι θέλουν να το πουλήσουν, η τιμή μειώνεται. Αυτό συμβαίνει καθημερινά και σε όλες τις αγορές του κόσμου. Εδώ πολλοί μπερδεύονται και είναι απόλυτα φυσιολογικό. Η επένδυση συνήθως έχει μεγαλύτερο χρονικό ορίζοντα. Για παράδειγμα, κάποιος αγοράζει μετοχές σήμερα και σκοπεύει να τις κρατήσει για 5, 10 ή ακόμη και για 20 χρόνια. Ο trader όμως λειτουργεί διαφορετικά. Μπορεί να κρατήσει μια θέση για λίγες ημέρες, για λίγες ώρες, ακόμη και για λίγα λεπτά, ανάλογα με τη στρατηγική φυσικά που ακολουθεί. Και στις δύο περιπτώσεις όμως, ο στόχος είναι ίδιος. Να αγοράσεις κάτι σε μια καλή τιμή και φυσικά να το πουλήσεις σε καλύτερη. Η διαφορά βρίσκεται κυρίως στο χρόνο. Σε αυτό εδώ το σημείο θέλω να σου πω κάτι πολύ σημαντικό. Οι περισσότεροι άνθρωποι γνωρίζουν το trading μέσα από τα social media. Βλέπουν κάποιον που δείχνει ακριβά αυτοκίνητα, να ανεβάζει φωτογραφίες από εξωτικά νησιά, να υπόσχεται ότι μπορείς να βγάλεις χιλιάδες ευρώ από το κινητό σου χωρίς καμία απονογνώση. Η πραγματικότητα όμως είναι τελείως διαφορετική. Το trading δεν είναι ένας μηχανισμός που παράγει χρήματα. Δεν πατάς ένα κουμπί και ξαφνικά γεμίζει το λογαριασμό σου. Είναι μια δεξιότητα. Όπως είναι η οδήγηση, όπως είναι η εκμάθηση μιας ξένης γλώσσας, όπως η μουσική. Στην αρχή χρειάζεται εκπαίδευση, μετά εξάσκηση και στη συνέχεια εμπειρία. Όσο περνάει ο χρόνος γίνεσαι καλύτερος. Γι' αυτό σε αυτό το κανάλι δεν θα ακούσεις ποτέ υποσχέσεις για εύκολο πολιτισμό. Θα μιλήσουμε για το πώς λειτουργούν πραγματικά οι αγορές και πώς μπορεί κάποιος να μάθει να προσεγγίζει τις αγορές σωστά. Επειδή η σωστή ενημέρωση είναι το παν, έχουμε δημιουργήσει μια δωρεάν κοινότητα στο Telegram. Εκεί ανεβάζουμε καθημερινά τις δικές μας αναλύσεις, τα νέα των αγορών και εκπαιδευτικό υλικό για να σε βοηθήσουμε στα πρώτα σου βήματα. Θα βρεις το σύνδεσμο για να μπεις στη δωρεάν ομάδα μας στο πρώτο σχόλιο. Μπορεί όμως πραγματικά κάποιος να βγάλει χρήματα από το trading? Η απάντηση είναι ναι. Αλλά υπάρχει μια πολύ σημαντική προϋπόθεση. Να γνωρίζει τι κάνει. Γιατί όπως μπορεί κάποιος να κερδίσει χρήματα, έτσι μπορεί και να χάσει ολόκληρο το κεφαλαίο του. Και αυτό είναι κάτι που θα πρέπει να το γνωρίζεις εφόσον θέλεις να ασχοληθείς σοβαρά με τις αγορές. Γι' αυτό στο επόμενο μέρος θα σου δείξω ακριβώς πώς λειτουργεί η αγορά, τι σημαίνει buy, sell, τι είναι το forex και πώς ένας trader προσπαθεί να βγάλει χρήματα από τις κινήσεις της αγοράς. Μέχρι τώρα είδαμε τι είναι το trading. Πάμε όμως να δούμε πώς λειτουργεί στην πράξη. Ας υποθέσουμε ότι μπαίνεις στο κινητό σου, ανοίγεις μια πλατφόρμα συναλλαγών. Μπροστά σου θα δεις διάφορα προϊόντα για να κάνεις trading όπως ο χρυσός, το bitcoin και διάφορες ισοτιμίες νομισμάτων.
Ας πάρουμε για παράδειγμα την πιο γνωστή ισοτιμία, δηλαδή το ευρώ-δολάριο. Το ευρώ-δολάριο είναι η ισοτιμία του ευρώ έναντι του δολαρίου. Με άλλα λόγια, μας δείχνει με 1 ευρώ πόσα δολάρια αγοράζουμε. Και αυτό αλλάζει συνεχώς, κάθε δευτερόλεπτο. Επειδή εκατομμύρια άνθρωποι, τράπεζες, εταιρείες και επενδυτές αγοράζουν και πουλάνε νομίσματα σε όλο τον κόσμο. Το ίδιο συμβαίνει φυσικά και με το χρυσό, με το πετρέλαιο, με το bitcoin, με τις μετοχές και με άλλες ισοτιμίες νομισμάτων. Οι τιμές τους κινούνται συνεχώς, κάθε στιγμή. Και εκεί είναι που ένας trader προσπαθεί να εκμεταλλευτεί αυτή την κίνηση των τιμών. Τώρα θα σου πω κάτι που οι περισσότεροι δεν γνωρίζουν. Στο trading δεν χρειάζεται να περιμένεις μόνο να ανέβει η αγορά για να βγάλεις χρήματα. Μπορείς να κερδίσεις και όταν πέφτει. Υπάρχουν λοιπόν δύο βασικές επιλογές. Η πρώτη είναι το buy, δηλαδή η αγορά. Επιλέγεις buy όταν πιστεύεις η τιμή θα ανέβει. Αν τελικά ανέβει, τότε έχεις κέρδος. Η δεύτερη επιλογή είναι το sell, δηλαδή η πώληση. Επιλέγεις το sell όταν πιστεύεις η τιμή θα πέσει. Οπότε, όταν πέσει, μπορείς να κλείσεις τη θέση σου και να εισπράξεις το κέρδος. Αυτό είναι ίσως το μεγαλύτερο πλεονέκτημα του trading. Υπάρχουν ευκαιρίες όταν οι αγορές ανεβαίνουν και φυσικά όταν πέφτουν. Ας δώσουμε ένα πραγματικό παράδειγμα. Ας υποθέσουμε ότι ο χρυσός αυτή τη στιγμή διαπραγματεύεται στα 4.100 δολάρια. Κάνεις την ανάλυση σου και πιστεύεις ότι τις επόμενες ώρες η τιμή θα ανέβει. Πατάς το κουμπί buy και ανοίγεις μια θέση αγοράς. Λίγη ώρα αργότερα, ο χρυσός ανεβαίνει στα 4.120 δολάρια. Αποφασίζεις να κλείσεις την αλλαγή. Η διαφορά αυτή είναι το κέρδος. Ας δούμε όμως και το αντίθετο. Φαντάσου ότι διαβάζεις μια πολύ σημαντική οικονομική είδηση και θεωρείς ότι ο χρυσός θα πέσει. Αντί να αγοράσεις, επιλέγεις το sell, δηλαδή αποσκοπείς να βγάλεις κέρδος από την πτώση. Η τιμή πράγματι πέφτει. Κλείνεις την αλλαγή χαμηλότερα και εισπράττεις το κέρδος. Αυτό ξενίζει αρκετούς στην αρχή, γιατί στην καθημερινότητά μας έχουμε μάθει πρώτα ότι αγοράζουμε κάτι και μετά το πουλάμε αρκετά υψηλότερα με κέρδος. Στις χρηματοοικονομικές αγορές όμως μπορούμε να βγάλουμε κέρδος και από την άνοδο αλλά και από την πτώση των προϊόντων. Χρειάζομαι πολλά χρήματα για να ξεκινήσω. Αυτή είναι μια ακόμη πολύ συνηθισμένη απορία. Η απάντηση είναι όχι. Δεν χρειάζεται να έχει κάποιος δεκάδες χιλιάδες ευρώ για να ξεκινήσει να μαθαίνει. Στην πραγματικότητα, αυτό που χρειάζεται περισσότερο στην αρχή δεν είναι μεγάλο κεφάλαιο. Είναι σωστή εκπαίδευση. Γιατί αν κάποιος δεν γνωρίζει τι κάνει, ακόμη και ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο μπορεί να χαθεί αρκετά γρήγορα. Ενώ κάποιος που έχει αποκτήσει γνώσεις και πειθαρχία μπορεί να χτίσει σταδιακά την εμπειρία του και να διαχειρίζεται πολύ καλύτερα τα χρήματά του. Και αυτή είναι ίσως η σημαντικότερη επένδυση που μπορεί να κάνει ένας αρχάριος. Να επενδύσει πρώτα στη γνώση. Ωραία, τώρα ξέρεις τι είναι το buy, τι είναι το sell και πώς προσπαθεί ένας trader να βγάλει χρήματα. Επίσης, γιατί το trading δεν είναι απλώς θέμα τύχης. Υπάρχει όμως και κάτι πιο σημαντικό από όλα αυτά. Πώς τελικά ένας trader παίρνει την απόφαση να πατήσει το κουμπί buy ή sell. Τι κοιτάζει στην οθόνη του. Γιατί δύο άνθρωποι βλέπουν ακριβώς το ίδιο διάγραμμα και ένας αγοράζει ενώ ο άλλος πουλάει. Αυτό ακριβώς θα δούμε στο τελευταίο μέρος αυτού του βίντεο. Μέχρι τώρα είδαμε τι είναι το trading. Είδαμε τι σημαίνει buy sell. Είδαμε ότι μπορούμε να κερδίσουμε τόσο σε μια ανωδική αγορά όσο σε μια πτωτική. Το ερώτημα όμως παραμένει το ίδιο. Πώς αποφασίζει ένας trader να αγοράσει και να πουλήσει? Η απάντηση βρίσκεται μπροστά του. Στο διάγραμμα φυσικά. Τι είναι ένα διάγραμμα? Όταν ανοίγεις μια πλατφόρμα για trading, το πρώτο πράγμα που βλέπεις είναι ένα διάγραμμα. Πολλοί αρχάριοι κοιτάζουν και τους φαίνεται ένα χάος. Γραμμές, χρώματα, κεριά, αριθμοί. Όλα αυτά φυσικά σε μπερδεύουν και δεν ξέρεις από πού να ξεκινήσεις. Και σκέφτεσαι, εγώ δεν πρόκειται ποτέ να καταλάβω τι δείχνει αυτό. Η αλήθεια όμως είναι πολύ πιο απλή. Ένα διάγραμμα δεν είναι τίποτα περισσότερο από την ιστορία της τιμής. Μας δείχνει πού βρισκόταν η τιμή πριν από λίγο, πριν από λίγες ώρες ή πριν από λίγες ημέρες και πού βρίσκεται τώρα. Και πώς κινήθηκε μέχρι να φτάσει εδώ. Ας το φανταστούμε αλλιώς. Αν σου δείξει ένα θερμόμετρο που καταγράφει τη θερμοκρασία κάθε ώρα της ημέρας, μπορείς εύκολα να δεις πότε ανέβηκε και πότε έπεσε η θερμοκρασία. Ακριβώς το ίδιο κάνει και ένα διάγραμμα. Καταγράφει την ιστορία της τιμής μέσα στον χρόνο. Και εδώ έρχεται η ουσία. Η δουλειά ενός trader δεν είναι να προβλέπει το μέλλον. Η δουλειά του είναι να παρατηρεί τι κάνει η αγορά και να παίρνει τις αποφάσεις με βάση αυτά που βλέπει. Για παράδειγμα, αν μια αγορά ανεβαίνει σταθερά εδώ και αρκετές ημέρες, αρκετοί traders θα ψάξουν ευκαιρίες για να κερδίσουν από τη συνέχιση της ανόδου. Αν μια αγορά πέφτει έντονα, ίσως αναζητήσουν ευκαιρίες για να κερδίσουν από την πτώση των τιμών. Δεν σημαίνει ότι έχουν πάντα δίκιο. Σημαίνει όμως ότι ακολουθούν ένα σχέδιο, ένα πλάνο. Και αυτό είναι κάτι που κάνει τη διαφορά. Τώρα θέλω να σου αποκαλύψω κάτι που οι περισσότεροι αρχάροι δεν περιμένουν να ακούσουν. Οι επιτυχημένοι traders δεν κερδίζουν σε όλες τις συναλλαγές που κάνουν. Και όταν το έμαθα αυτό πριν από πολλά χρόνια, πραγματικά μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση. Οι περισσότεροι πιστεύουν ότι ένας επαγγελματίας trader έχει πάντα δίκιο. Δεν ισχύει αυτό. Ακόμα και οι καλύτεροι traders στον κόσμο κάνουν λάθη.
χάνουν συναλλαγές, κλείνουν θέσεις με ζημιά. Η διαφορά είναι ότι όταν χάνουν μικρά ποσά και όταν κερδίζουν, αφήνουν τις σωστές συναλλαγές να τους αποδώσουν περισσότερο. Με λίγα λόγια, δεν πρόκειται να έχουν δίκιο κάθε φορά. Προσπαθούν όμως να είναι κερδοφόροι σε βάθος χρόνου. Αν σήμερα ξεκινούσα ξανά, χωρίς να γνωρίζω τίποτα, θα έκανα 3 απλά βήματα. Πρώτον, θα μάθαινα πώς λειτουργούν οι αγορές. Όχι πώς να γίνω γρήγορα πλούσιος, αλλά πώς πραγματικά λειτουργούν. Δεύτερον, θα αφιέρωνα χρόνο στην εκπαίδευση. Θα διάβαζα. Θα παρακολουθούσα σωστό εκπαιδευτικό υλικό. Θα μάθαινα από ανθρώπους που έχουν εμπειρία. Και τρίτον, θα είχα υπομονή. Γιατί το trading δεν είναι ένας αγώνας ταχύτητας. Είναι ένας μαραθώνιος. Όσοι ψάχνουν τον εύκολο δρόμο, ίσως απογοητευτούν πολύ γρήγορα. Όσοι όμως επενδύουν στη γνώση και στην πειθαρχία, θα έχουν πολύ περισσότερες πιθανότητες επιτυχίας. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να κρατήσεις 3 πράγματα από αυτό το βίντεο. Το πρώτο είναι ότι το trading δεν είναι ένα παιχνίδι τύχης. Είναι μια διαδικασία που βασίζεται στη γνώση, στην ανάλυση και σωστή διαχείριση κινδύνου. Το δεύτερο είναι ότι κανείς δεν μπορεί να προβλέψει το μέλλον με βεβαιότητα. Αυτό που προσπαθούν να κάνουν οι traders είναι να παίρνουν αποφάσεις με τις καλύτερες δυνατές πιθανότητες. Και το τρίτο, που είναι ίσως και το πιο σημαντικό, είναι ότι πριν να επενδύσεις τα χρήματά σου, αξίζει να επενδύσεις στον εαυτό σου και στη γνώση. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι. Γράψε μου στα σχόλια ποιο θέμα θέλεις να αναλύσουμε στο επόμενό μας επεισόδιο. Και μην ξεχνάς το link στην περιγραφή για τη δωρεάν ομάδα μας στο Telegram. Είμαι ο Λάζαρος Παπαδόπουλος και σε ευχαριστώ που παρακολούθησες αυτό το βίντεο. Ραντεβού σε κάποιο επόμενο.